να μπορούν να στέλνουν τις ερωτήσεις τους ακόμα και οι ντροπαλοί. Η τεχνολογία είναι για να την έχουμε όταν τη θέλουμε, εκεί που τη θέλουμε, ανά πάση στιγμή. Το τι θα πάρει από εμάς, το πόσο γρήγορα θα το πάρει, το τι είμαστε δίπλα του, ότι σκεφτόμαστε την απέτησή του, ότι όλα γίνονται. Γεια σας φίλοι και φίλες και καλώς ήρθατε στο πρώτο βίντεο podcast της Conference. Είμαι ο Σταύρος Κουτσοχέρας και σήμερα έχω την πολύ μεγάλη χαρά να συναντώ τον Παναγιώτη Τζέλο, CEO και ιδρυτή της εφαρμογής, ο οποίος θα μας ξαναγύρισει στον κόσμο της Conference με έναν τρόπο που θα μας χαλαρώσει αλλά και θα μας πληροφορήσει για αυτή την πραγματικά καινοτόμα τεχνολογία. Σε αυτό το επεισόδιο λοιπόν θα ανακαλύψουμε τι είναι η Conference, ποια είναι η βασική φιλοσοφία που την καθοδηγεί, αλλά και πώς καταφέρνει να διατηρεί αυτό το φυσικό άγγιγμα σε έναν ψηφιοποιημένο και αυτοματοποιημένο κόσμο. Καλησπέρα κύριε Τζέλο και χαίρομαι πάρα πολύ για την κουβέντα μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Χαίρομαι που είμαι εδώ και σε γνωρίζω καλύτερα. Και εγώ χαίρομαι πάρα πολύ. Πείτε μας καταρχάς κύριε Τζέλο, τι είναι η Conference και πώς ξεκίνησε? Είναι μια ιστορία που ξεκίνησε περίπου 10 χρόνια πριν, μάλλον 11, γύρω στο 2013-2014 ήτανε. Όταν έτρεχα κάποια events, κάποιες εκδηλώσεις και μέσα από εκεί μου γεννήθηκε η ιδέα πώς θα μπορούσε ο κόσμος να έχει λίγη διάδραση. Όχι πολύ για εκείνη την εποχή, λίγη αρκούσε. Και αυτό το οποίο είχαν ανάγκη περισσότερο ήταν να μπορούν να στέλνουν τις ερωτήσεις τους ακόμα και οι ντροπαλοί. Αυτοί που είχαν να ρωτήσουν κάτι πολύ καλό, αλλά δεν μπορούσαν γιατί ντρεπόταν. Οπότε αυτό άρχισε να δίνει μια διαφορετική εμπειρία μες στο συνέδριο. Και έτσι προέκυψε και το όνομα. Το conference που είναι το συνέδριο και το experience που είναι η εμπειρία έγινε conference. Και με αυτόν τον τρόπο ξεκινήσαμε μόνο με ένα feature πριν από πολλά χρόνια. Είδατε κάτι να αλλάζει στα συνέδρια, δηλαδή ξαφνικά ο κόσμος συμμετείχε πιο πολύ, υπήρχε άλλο κλίμα? Δεν ήταν αυτό ξαφνικό και δεν έγινε γρήγορα. Αυτό άρχισε να γίνεται σιγά σιγά γιατί ο κόσμος ήθελε το χρόνο του να αρχίσει να μπαίνει μέσα στην κατάσταση αυτή. Πάντα υπάρχουν οι πρωτοπόροι, αυτοί που θέλουν να δοκιμάσουν κατευθείαν τη νέα τεχνολογία. Αυτοί μπαίνανε. Μετά όμως σιγά σιγά βλέπαμε τη συμμετοχή σταδιακά να αυξάνεται. Και αναλόγως βέβαια και το industry υπήρχε άλλου είδους συμμετοχή. Δηλαδή κάποια συνέδρια ήταν του δημοσίου, κάποιοι περιμένουν δεν θα υπήρχε συμμετοχή. Υπήρχε πάρα πολύ μεγάλη συμμετοχή. Με αποτέλεσμα εκεί που μεροληπτούσαμε για κάποια συνέδρια να σταματήσουμε να μεροληπτούμε και να λέμε πρέπει να γίνει fact, γεγονός και μετά να βγάλουμε συμπέρασμα. Και το ένα έφερνε το άλλο. Με αποτέλεσμα ο κόσμος ο ίδιος να μας οδηγεί στην αλλαγή. Στο τι καινούργιο ήθελε. Μόνοι τους λέγανε μετά από κάθε εκδήλωση τι καλά να είχαμε και αυτό, τι καλά να είχαμε και τ' άλλο. Οπότε το ένα ήταν η ατζέντα, το άλλο ήταν οι ερωτήσεις polls, κάποιες surveys, κάποιες έρευνες, κάποιες αξιολογήσεις μετά. Και έτσι άρχισε να γίνεται μια από μικρή χιονοστιβάδα να μεγαλώνει, να αλλάζουν οι απαιτήσεις και να χρειάζεται να προσαρμόζεται το conference όλη την ώρα. Άρα ποια θα λέγαμε ότι είναι η βασική φιλοσοφία πάνω στην οποία, όπως είπατε, αλλάζει η conference όλη την ώρα? Διάδραση και διασκέδαση. Αυτό ισχύει από την μικρή ηλικία με το παιδί το οποίο θα παίξει και θέλει τη διάδραση με κάποιον άλλον, είτε ηλεκτρονικά είτε φυσικά. Οπότε μεγαλώνοντας γινόμαστε μεγαλύτερα παιδιά. Αλλά παραμένει αυτό μέσα μας. Το θέλουμε. Θέλουμε να παίζουμε. Και με τη διάδραση να μην βαριόμαστε. Οπότε δίνουμε αυτό που έχουμε να πούμε με ένα πολύ πιο απαλό, ωραίο τρόπο και ο διοργανωτής, από όποια πλευρά και αν είναι, το παίρνει πολύ όμορφα και ωραία. Και έτσι αυτό μεγαλώνει την εμπειρία. Το παιδί όμως παίζει με άλλα παιδιά. Η τεχνολογία που είναι απρόσωπη, πώς καταφέρνετε και της δίνετε ένα πρόσωπο προκειμένου να νιώθει ο άλλος αυτή τη φυσική παρουσία? Απρόσωπη είναι η τεχνολογία όταν απέναντι έχεις ένα ρομπότ. Όταν όμως έχεις άλλους όμοιους, άλλους συνανθρώπους σου, άλλους συμμετέχοντες, εκείνη την ώρα όταν κάνεις μια ερώτηση, όταν μπαίνεις μέσα να κάνεις κάποια διάδραση, εκείνη την ώρα από την άλλη πλευρά υπάρχει ένας άλλος άνθρωπος που το βλέπει. Άρα είναι από άνθρωπο σε άνθρωπο. Είτε θα είναι ο μιλητής ο οποίος θα λάβει κάτι
από τον συμμετέχοντα, είτε θα είναι ένας άλλος συμμετέχοντας ο οποίος είπε κάτι, γιατί όταν ανεβαίνει μια ερώτηση, για παράδειγμα, τη βλέπουν όλοι. Η ερώτηση μπορεί να είναι και ή επώνυμα ή ανώνυμα. Άρα αυτό το αφήνουμε να το αποφασίσει ο κάθε συμμετέχοντας. Άρα σε τέτοια περίπτωση, όταν ανεβάζει μια ερώτηση και ο άλλος τη δει και κάνει like, πάει να πει ότι έχω την ίδια ερώτηση. Και αν γίνει και τρίτο, πάει να πει ότι εκείνη την ώρα δεν είναι πρόσωπο. Αντιθέτως, είναι πολύ προσωπικό. Και εδώ που τα λέμε, δεν σημαίνει ότι επειδή σου δίνουμε τεχνολογία θα κολλήσει την τεχνολογία. Στη δίνουμε ως επιλογή. Μπορεί να μην τη χρησιμοποιήσεις, να μην το θέλεις. Να πεις ότι θα σηκώσει το χέρι. Μπορεί να βλέπεις από εδώ πέρα την ατζέντα, αλλά από την άλλη μεριά θέλω να το κάνω προσωπικά και να απευθύνω την ερώτηση και να κάνω και ένα μικρό, ας το πούμε, διάλογο. Μάλιστα. Αν το επιτρέπει και ο διοργανωτής. Οπότε, αντιθέτως, είναι πάρα πολύ προσωποποιημένη σχέση και όλη η εμπειρία αυτή που δημιουργείται μέσα από την πλατφόρμα. Είπατε ότι η Conference αλλάζει, διαμορφώνει το περιεχόμενό της ανάλογα με τις ανάγκες του κοινού της. Πώς καταφέρνει όμως να παίρνει αυτή την πληροφορία από το κοινό? Πώς δηλαδή μπορεί ο χρήστης να διαδρά με την εφαρμογή και έτσι να παίρνετε τι πραγματικά έχει ανάγκη του? Αυτό μέσα από τα χρόνια και από αυτά που έχουμε δει γίνεται πάρα πολύ αυθόρμητα. Αλήθεια. Ναι, δηλαδή όταν ο διοργανωτής πει ένα απλό ότι μπείτε μέσα στην πλατφόρμα αυτή που λέγεται Conference, δώσε ένα QR code, μπει μέσα και κατόπιν αυτού αρχίζει η διάδραση από μόνη της, δηλαδή θα βάλεις μια ερώτηση, θα δεις την ατζέντα, θα ανεβάσεις μια φωτογραφία, θα αξιολογήσεις κάποιον, θα δεις κάτι άλλο. Όλα αυτά από μόνα τους βοηθάνε και δημιουργούν ένα περιβάλλον αλληλεπίδρασης χωρίς να υπάρχει κάποιος φραγμός από τη μία μεριά του συμμετέχοντα. Δηλαδή είναι πολύ αυθόρμητη αυτή η διάδραση. Για τη συνεργασία μας με την Conference έχω να πω μόνο καλά λόγια. Είναι συνεργάτες χρόνων, οι οποίοι ξέρουν πολύ καλά το αντικείμενο, εμπνέουν εμπιστοσύνη, ξέρουν να κάνουν το περίπλοκο απλό, είναι πάντα εκεί με ταχύτητα και συνέπεια. Παιδιά, σας ευχαριστούμε και συνεχίστε έτσι. Ποιος είναι ο τρόπος με τον οποίο συλλέγεται αυτό το feedback? Δηλαδή, είναι ανάλογο την περίπτωση ή βλέπετε τι συνολικά θέλει το κοινό, το αναλύετε και συνέχεια διαμορφώνετε το περιεχόμενο? Το feedback εμάς προσωπικά, σαν εταιρεία, γιατί υπάρχει και το feedback για τον διοργανωτή. Αλλά μέσα στα σχόλια του διοργανωτή, δηλαδή στην αξιολόγηση, εμείς προτρέπουμε τον διοργανωτή να βάλει και μια-δύο ερωτήσεις για το application. Από εκεί καταλαβαίνουμε κατευθείαν, παίρνουμε το πρώτο feedback. Ταυτόχρονα, τυχαίνει να είμαστε σε αρκετά συνέδρια. Μας μιλάνε μόνοι τους. Εμείς ακούμε και ταυτόχρονα αυτοί οδηγούν την επόμενη έκδοση, βελτίωση ή διόρθωση στην εφαρμογή. Αυτοί είναι οι συμμετέχοντες. Οπότε εμείς μπορεί να έχουμε κάποια ιδέα. Μας αρέσει και εμάς να παίζουμε τις ιδέες, γιατί όλα αυτά είναι μια ιδέα προς υλοποίηση. Αλλά αυτό που μας αρέσει περισσότερο είναι να μας λένε τι θέλουν, εμείς μετά το συζητάμε και να το βγάζουμε, το δοκιμάζουμε. Το έχουμε κάνει πάρα πολλές φορές αυτό και σχεδόν τα μισά χαρακτηριστικά του, οι λύσεις, τα features που λέμε, έχουν βγει μέσα από αυτή τη μορφή. Μπορεί η Conference να προσαρμόζεται εκείνη την ώρα πάνω σε αυτό που θέλει ο κάθε διοργανωτής? Η Conference είναι ουσιαστικά μια πλατφόρμα όπου μπορεί να είναι σαν ακορντεόν. Δηλαδή, μπορεί να έχει ο διοργανωτής ένα-δύο πραγματάκια μέσα, μία-δύο λύσεις, μπορεί να έχει πολύ περισσότερες. Όταν λέμε εκείνη την ώρα, δεν σημαίνει γενικά την ώρα που η εκδήλωση πραγματοποιείται, αλλά από πριν μπορεί να έχει οργανώσει κάποια συγκεκριμένα features, κάποιες λύσεις που δίνει στο κοινό, αλλά μπορεί να δει και κάτι άλλο, το οποίο μπορεί να είναι π.χ. άλλο ένα ερωτηματολόγιο. Ναι, μπορεί να το διαμορφώσει εκείνη την ώρα, μπορεί να βάλει και ένα άλλο ένα ερωτηματολόγιο και να κάνει την ερώτηση, γιατί δεν μπορεί να καταλάβει ο χρήστης εκείνη την ώρα πώς μπαίνει ένα ερωτηματολόγιο από πίσω, αλλά πολύ εύκολα το βλέπει μπροστά του. Προηγουμένως μας είπατε ότι η Conference είναι διάδραση και διασκέδαση. Μπράβο. Μπορείτε να μας πείτε ένα σχόλιο ή ένα feedback που σας έδωσε ένας χρήστης που σας έδωσαν να καταλάβετε ότι υπάρχει και μια άλλη αξία πέρα από αυτό που νομίζετε για την εφαρμογή? Ότι μπορεί και κάπως αλλιώς να αποφεληθούν ή να περάσουν ωραία μέσα από αυτή την εφαρμογή? Ναι, υπήρξαν διάφορα χαρακτηριστικά. Παράδειγμα, τι είδους προφίλ είμαι.
Ενώ εμείς είχαμε το voting, το σύστημα, δηλαδή το σύστημα της έρευνας και του ερωτηματολογίου, το προσαρμόσαμε ανάλογα με αυτά που ήθελε να πετύχει. Ή ενώ μπορούν να υπάρχουν quiz και να υπάρχουν διαφόρου είδους έρευνες μέσα ή ερωτηματολόγια, κάποιος ήθελε να προσωμιάσει ένα παιχνίδι. Οπότε αλλάξαμε λίγο το σκηνικό από πίσω, πήρε λίγο τη μορφή του παιχνίδιου. Κάποιος άλλος ήθελε να βάλει 2 διαφορετικές πινελιές όπου να ξεχωρίσει με κάτι άλλο. Customization, εξατομίκευση. Γίνεται και αυτό εδώ πέρα. Οπότε ναι, μπορούν να γίνουν ανάλογα με το τι θέλει ο τελικός ο διοργανωτής και να το φέρουμε στο αποτέλεσμα το επιθυμητό. Άρα είναι τελείως που λέμε ότι η τεχνολογία προσαρμόζεται σε μένα και όχι εγώ στην τεχνολογία. Αυτό πρέπει να γίνεται πάντα. Είναι κακό να συμβαίνει το αντίθετο. Δηλαδή η τεχνολογία είναι για να βοηθάει. Και η τεχνολογία είναι για να την έχουμε όταν τη θέλουμε, εκεί που τη θέλουμε, ανά πάση στιγμή. Αυτός είναι ο σκοπός. Και αυτό είναι και το conference. Δηλαδή δεν πιέζει κανέναν, υπάρχει, αλλά επειδή μπορεί όντως να δώσει να κλιμακώσει προς το καλύτερο όλη τη διάδραση της εκδήλωσης, αυτός είναι ο λόγος ύπαρξής της. Το Conference είναι μια πολύ εύχριστη πλατφόρμα με πολλές δυνατότητες που μας βοήθησαν πάρα πολύ και να οργανώσουμε καλύτερη δράση μας, αλλά και να είναι καλύτερη αλληλεπίδραση με τους συμμετέχοντές μας. Συγκεκριμένα, μπορούσαμε να λαμβάνουμε τις ερωτήσεις για το πάνελ και να τις απαντάνε σε πραγματικό χρόνο οι ομιλητές μας. Κάτι που μας βοήθησε πάρα πολύ είναι ότι είχαμε ανεβασμένη την ατζέντα στην πλατφόρμα της δράσης. Επίσης, μας έδινε τη δυνατότητα να προσαρμόσουμε την εφαρμογή στο θέμα της ημερίδας μας. Πάμε τώρα και σε ένα από τους μεγαλύτερους φόβους των χρηστών που χρησιμοποιούν τεχνολογίες. Είναι τα προσωπικά δεδομένα. Μια εφαρμογή όμως όπως το Conference που εισάγει ο καθένας από το κινητό του, γράφει το όνομά του και μετά κάποια στοιχεία. Πώς εσείς εξασφαλίζετε κάθε φορά ότι τα προσωπικά του δεδομένα ή στοιχεία διασφαλίζονται? Κακά τα ψέματα, Σταύρο, αυτό έχει να κάνει με την πολιτική της εταιρείας. Γιατί αυτό που λες, αυτό πρέπει να συμβαίνει. Αυτό είναι πάρα πολύ βασικό από τη στιγμή που η πολιτική σου είναι αυτή που γράφεις, αυτή πρέπει να τηρείς πάντα. Όλα τα άλλα, τα τεχνικά, η κρυπτογράφηση, κάποιες πολιτικές που ακολουθείς, GDPR, όλα αυτά πρέπει να υπάρχουν μέσα σαν ένα βιβλίο πρωτόκολλο. Αλλά πάντα είναι η πολιτική και αυτό που η εταιρεία πρεσβεύει. Οπότε για μας είναι βίβλος. Τι είναι αυτό δηλαδή που πραγματικά πρεσβεύει η Conference σχετικά με τα προσωπικά δεδομένα? Πρεσβεύει ότι τα δεδομένα ανήκουν στον πελάτη και μόνο εκεί. Σε κανέναν άλλον. Δεν χρησιμοποιούνται για διάφορους άλλους λόγους. Μάλιστα. Και αυτό είναι το νούμερο 1, το οποίο το τηρήσαμε από την πρώτη στιγμή και συνεχίζουμε και το τηρούμε ακόμα και σήμερα. Και θα λέγατε ότι είναι αυτές οι δικλείδες ασφαλείας που έχει η Conference που την ξεχωρίζει από τους ανταγωνιστές? Ξέρεις, δεν υπάρχει καμιά δικλείδα. Για μένα είναι από την εμπειρία του συμμετέχοντα, όπως είπαμε, εκδήλωση και εμπειρία, Conference. Σωστά. Είναι η ίδια η εμπειρία και στον τελικό διοργανωτή, στον πελάτη μας. Το τι θα πάρει από μας, το πόσο γρήγορα θα το πάρει, το τι είμαστε δίπλα του, ότι σκεφτόμαστε την απέτησή του, ότι όλα γίνονται, ότι όλα είναι μια συνάρτηση πάντα χρόνου και κόστους. Όλα τα άλλα πάντα γίνονται και επειδή πάντα υπήρξαν μέχρι τώρα πολύ καλές προσπάθειες να υλοποιήσουμε οτιδήποτε μας έχει ζητηθεί, σε αυτό έχουμε κερδίσει. Ταυτόχρονα είναι δυνατή και σταθερή η πλατφόρμα. Έχει περάσει διάφορα κύματα. Πάντα κάτι καινούριο για να φτάσει σε κάτι όριμο περνάει τα κύματά του. Αλλά πάντα βγαίνουμε στην επιφάνεια δυνατή, επιπλέον. Οπότε γινόμαστε δυνατότεροι κάθε φορά που υπάρχουν διάφορα προβλήματα. Αλλά όλα αυτά μαζί, δηλαδή το να έχεις μια σταθερή τεχνολογία, να έχεις μια καλή εμπειρία που δίνεις στους πελάτες σου και μια αρκετά ανταγωνιστική τιμή στο σύνολο της υπόλοιπης παγκόσμιας αγοράς κιόλας, είναι αυτά τα οποία σε κάνουν να ξεχωρίζεις. Όλα μαζί αυτά. Η Conference αυτή τη στιγμή πού δραστηριοποιείται? Η Conference ενώ ξεκίνησε να δραστηριοποιείται στο κομμάτι των συνεδρίων,
αυτή την εποχή ζητείται πάρα πολύ να μπει στην καθημερινότητα των εταιρεών. Γιατί ένα event, μια εκδήλωση είναι κάτι που αρχίζει και τελειώνει. Σωστά. Η καθημερινότητα όμως των εταιρεών είναι πολλά μικρά events. Δηλαδή, κάνει κάποιος κάτι, είτε με 2 άτομα είτε 10, ξεκινάει κάτι, τελειώνει. Οπότε εμείς εκεί που αποκτήσαμε μία εμπειρία και μία διαφορετικότητα στο πώς να αντιμετωπίζεις μία τέτοια εκδήλωση καθημερινή, αυτό τώρα προσπαθούμε να το πάμε μέσα στην καθημερινότητα της εταιρείας. Και είναι κάτι εντελώς καινούριο, το οποίο σπάει κάποια παλιά στερεότυπα. Ο τρόπος που ξέραμε, δηλαδή στέλνεις ένα email, περιμένεις. Εδώ πέρα είναι on the fly, δηλαδή έχεις ένα notification, μπαίνεις μέσα, κάνεις διάδραση, μπορεί να υπάρχει για συγκεκριμένα groups ανθρώπων που βλέπουν κάτι. Άρα ξεφεύγουμε από το κομμάτι της καθημερινότητας των events, των εκδηλώσεων και πάμε πλέον, χωρίς το καταλάβουμε, οδηγηθήκαμε εκεί πέρα, στην καθημερινότητα της εταιρείας, των διαφόρων μικρών εκδηλώσεων, events που είναι μέσα αυτή, για κάποια συγκεκριμένα group ανθρώπων. Οπότε οδηγηθήκαμε σε κάτι καινούριο, χωρίς το καταλάβουμε. Δηλαδή τώρα μπαίνει και στο meeting, η conference. Δεν είναι μόνο θέμα meeting. Σκέψου ότι μέσα σε μια εταιρεία υπάρχουν διάφορα groups. Οι πολιτές, το ανθρώπινο δυναμικό, marketeers κτλ. Ή όλοι μαζί είναι ένα σύνολο. Η κάθε ομάδα από αυτούς έχει μέσα διαφορετικές εργασίες καθημερινότητας. Όταν έχεις ένα τέτοιο εργαλείο, μπορείς εσύ ως administrator, ο διαχειριστής, να θέσεις κάποιες ερωτήσεις, όχι πολλές, μια μικρή 2 ερωτησούλες στο τμήμα marketing, on the fly, μέσα από το app, χωρίς emails κτλ. Του ρωτάς τη γνώμη για κάτι. Μπαίνει και εκείνη την ώρα βλέπει τις ιδέες των άλλων ή συμμετάσχει με τη δικιά του ιδέα ή με ένα like απλό. Μετά υπάρχει ένα άλλο θέμα από το οποίο προβληματίζει κάποιους και αρχίζει ένα chat. Μετά όμως μπορεί να υπάρξει και μια ανταλλαγή ιστορίας. Που αυτό μου συνέβη, τι θα λέγατε για αυτό το οποίο έγινε και πού μπορεί να μας επηρεάσει. Μετά όμως μπορείς να έχεις και να βλέπεις γρήγορα το οργανόγραμμα της εταιρείας, να βλέπεις γενικά ποιες είναι οι αξίες, να παίρνεις κάποια ερωτηματολόγια στο τι σημαίνει αξία για σένα. Οπότε μπαίνεις σε κάτι διαφορετικό. Αυτό είναι παιχνιδοποίηση, γι' αυτό λέω διασκέδαση και ταυτόχρονα διάδραση. Άρα είναι πόσο ανοιχτή είναι μια εταιρεία να μπει σε καινούργια πράγματα και να πάει σε ένα άλλο επίπεδο. Γιατί έτσι κάνεις και τον συνεργάτη σου, τον εργαζόμενο, του δίνεις κάτι άλλο μες στην καθημερινότητά του, να σπάσει αυτό που λέμε το στερεοτυπικό το καθημερινό. Ενισχύει και πάρα πολύ τα soft skills αυτή η διαδικασία. Και τα δύο. Γιατί μπορεί ταυτόχρονα να είναι εκπαιδευτική σε επίπεδο hard skill, δηλαδή κάποιο τεχνικό που πρέπει να το θυμάται. Δηλαδή υπάρχει μια εταιρεία, ας το πούμε μια εταιρεία. Σε μια εταιρεία μπορεί το νούμερο 1 να είναι η ασφάλεια. Άρα κάθε 2-3 εβδομάδες στέλνεις κάτι το οποίο να αφορά την ασφάλεια. Γιατί ναι, μπορεί να τα έχουν στο μυαλό τους, αλλά κάποια χάνονται σιγά σιγά, εξασθενίζουν μέσα στην καθημερινότητα. Άρα εκείνη την ώρα δίνεις κάτι, το θυμάται ο συμμετέχοντας, ο user, και ταυτόχρονα μπορείς να πας και ένα βήμα παρακάτω. Μπορείς να δίνεις πόντους. Οι πόντοι μπορούν γενικά να σου δίνουν κάτι άλλο, ένα δωράκι. Άρα όλο αυτό το πράγμα γίνεται κάτι διαφορετικό, κάτι καινούριο. Πραγματικά. Βλέπουμε λοιπόν ότι η Conference από το στάδιο Α εξελίχθηκε στο στάδιο Β. Ναι. Ποιες είναι οι βλέψεις για τα επόμενα 5 χρόνια? Πού μπορεί να φτάσει δηλαδή η Conference? Κοίταξε, αυτή την εποχή δεν είναι μόνο το trend, είναι γενικά ότι είναι και πρέπει, είναι must. Είναι όλη η ενσωμάτωση της τεχνολογίας τεχνητής νοημοσύνης. Εκεί που ήταν premium προϊόν, έχει γίνει commodity. Δηλαδή σημαίνει ότι το έχουν πολύ, είναι μαζικό και είναι φτηνό. Οπότε για μας, εμείς πλέον το δίνουμε by default, ας το πούμε, δηλαδή είναι δεδομένο. Άρα έχουμε μπροστά μας να δούμε ωραία πράγματα, τα οποία μπορεί να είναι και ανησυχητικά λίγο για το πόσο γρήγορα πηγαίνουν κάποιες αλλαγές που γίνονται και πόσο γρήγορα ενσωματώνεται όλη η τεχνολογία της τεχνητής νοημοσύνης και πού μπορεί να βγάλει αυτό.
Αλλά είμαι αισιόδοξος στο bottom line που λέμε. Με αυτό ασχολούμαστε. Αυτό είναι, λέει, το επόμενο στάδιο. Και ξέρεις, μερικές φορές όταν αφήνεσαι και σερφάρεις πάνω στο κύμα, δεν ξέρεις γενικά που θα πρέπει να κάνεις την αλλαγή. Θα πρέπει να το δεις δυναμικά. Άρα αυτό το κομμάτι ακόμα παραμένει ερωτηματικό για το που μπορεί να είμαστε του χρόνου. Αλλάζουν πολύ γρήγορα τα πράγματα. Αλλά για την ώρα είμαστε πάνω σε αυτό. Αυτή είναι η φάση. Και να φτάσουμε και στην τελευταία ερώτηση. Επειδή η Conference διακρίνεται για αυτό το φυσικό άγγιγμα που προσφέρει μέσα από την εφαρμογή της, σε έναν κόσμο τεχνητής νοημοσύνης, πιστεύετε θα καταφέρει να το διατηρήσει? Πάντα γενικά ο σκοπός είναι να είμαστε κοντά, να κάνουμε τη ζωή εύκολη του συμμετέχοντα, του χρήστη, του διοργανωτή, αλλά πάντα πρέπει να είναι προσωποποιημένη όλη η επικοινωνία και επαφή. Πάντα. Δηλαδή υπάρχουν μποτάκια τα οποία μιλάνε από πίσω και μιλάνε πολύ καλά πλέον. Νομίζω ότι μιλά σε άνθρωπο. Εξαιρετικά. Πάρα πολύ. Αυτό για μας είναι πάντα το κομμάτι το οποίο έχει το μεγάλο ερωτηματικό, δηλαδή μέχρι ποιο όριο. Μάλιστα. Λοιπόν, κύριε Τζέλο, ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήταν μια φανταστική κουβέντα. Και εγώ, Σταύρο, ευχαριστώ πάρα πολύ για την ευκαιρία. Να είσαι καλά. Και κάπου εδώ φτάσαμε στο τέλος του σημερινού επεισοδίου. Εάν κάτι μάθαμε, είναι το τι είναι η Conference, ποια είναι η βασική φιλοσοφία πίσω από αυτήν και το πώς εξασφαλίζει τα προσωπικά μας δεδομένα, αλλά και το φυσικό άγγιγμα σε έναν αυτοματοποιημένο και ψηφιοποιημένο κόσμο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας. Για να μας ακολουθήσετε όμως και στα επόμενα ταξίδια, θυμηθείτε να πατήσετε like και εγγραφή στο κανάλι της Conference για τις επόμενες ιστορίες που ακολουθούν. Ευχαριστούμε λοιπόν πάρα πολύ. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο, να είστε καλά.